κυρίες και κύριοι, να συζητήσουμε ένα πολύ σημαντικό θέμα, δηλαδή τη σύνδεση της εξωσωματικής γονιμοποίησης με την τεχνητή νοημοσύνη, και να υποδεχθώ έναν εξειδικευμένο επιστήμονα, τον κύριο Παπακοσταντίνου. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Χαίρομαι που είσαστε εδώ. Παρακαλώ. Παρακαλώ, κύριε Παπακοσταντίνου. Να συζητήσουμε αυτό που σίγουρα έχουν πολλά ερωτήματα οι τηλεθεατές. Σωστά. Και να μου πείτε λίγο πώς συνδέονται αυτά τα δύο, πώς μπορούν να συνδεθούν το AI, η τεχνητή νοημοσύνη, και η εξωσωματική γονιμοποίηση. Λοιπόν, να το πάρουμε λίγο από την αρχή. Από το 1978, που γεννήθηκε το πρώτο παιδί με τη βοήθεια της υποβοηθούμενης αναπαραγωγής, οι εξελίξεις συνεχίζονται να αναπτύσσονται ραγδαία. Σκεφτείτε δηλαδή πως έχουν γεννηθεί περισσότερα από 13 εκατομμύρια μωρά παγκοσμίως χάρη στη βοήθεια της εξωσωματικής. Άρα καταλαβαίνετε πως η εξωσωματική είναι η απάντηση για το πρόβλημα της εποχής μας, δηλαδή την υπογεννητικότητα. Συνεπώς, πρέπει και εμείς να την προάγουμε και να χρησιμοποιήσουμε κάθε πιθανό εργαλείο που μπορεί να δοθεί στη διάθεσή μας, όπως στην προκειμένη περίπτωση την αναπτυσσόμενη τεχνητή νοημοσύνη. Ωραία, για να κατανοήσουν και οι τηλεθεατές μας, θέλετε να μας πείτε ένα παράδειγμα? Πώς χρησιμοποιείτε εσείς οι ειδικοί επιστήμονες στην τεχνητή νοημοσύνη? Να ξεκινήσω να πω τι είναι η τεχνητή νοημοσύνη, ναι, για τους τηλεθεατές μας. Λοιπόν, σκεφτείτε έναν αλγόριθμο, ένα σύστημα δηλαδή, το οποίο μπορεί πρώτα να εκπαιδεύεται και στη συνέχεια να αναλύει τα δεδομένα που του δίνουμε. Άρα λοιπόν βασίζεται και λειτουργεί αυτή η ικανότητά του βάσει στις δικές μας ανάγκες και τα λοιπά, ναι, ώστε να μπορεί να μας δώσει αποτελέσματα με βάση τις προϋπάρχουσες εμπειρίες που έχει ήδη αποκτήσει. Σωστό. Αλλά και σε εξαιρετικά γρήγορες ταχύτητες. Άρα εσείς, με λίγα λόγια, το χρησιμοποιείτε ως εργαλείο, για παράδειγμα, στο εργαστήριο. Ακριβώς. Δώστε μας ένα παράδειγμα. Δηλαδή, ένα εξειδικευμένο πρόγραμμα που είναι στην εξωσωματική γονιμοποίηση, το οποίο αντλεί δεδομένα από ένα πολύ μεγάλο database, δηλαδή από στατιστικά εκατοντάδων χιλιάδων γυναικών, και στη συνέχεια μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε όλο αυτόν τον όγκο πληροφοριών για να έχουμε καλύτερα αποτελέσματα. Δηλαδή, να προσαρμόσουμε καλύτερα το πρωτόκολλο, να τα εξατομικεύσουμε, να γονιμοποιηθούν καλύτερα τα έμβρια στο εργαστήριο. Δηλαδή, να αυξηθούν οι πιθανότητες επιτυχίας, προκειμένου να επιφέρουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα, δηλαδή την απόκτηση ενός παιδιού. Τέλεια. Επειδή το συζητούσαμε και πριν την αρχίσει η εκπομπή, αυτό το μηχάνημα που έχετε εκεί που παρακολουθείτε τα έμβρια και τα λοιπά, ναι, και που μπορεί να βοηθήσει, έχει ενδιαφέρον να το πούμε στους τηλεθεατές. Σωστά. Στην Institute of Life υπάρχουν ειδικοί εποαστές, στους οποίους ουσιαστικά είναι χώροι που αναπτύσσεται και μεγαλώνει μέσα το έμβριο. Εκεί πέρα λοιπόν υπάρχουν κάμερες που τραβάνε τακτικά φωτογραφίες. Αυτό στο τέλος ενώνεται σαν ένα μικρό βιντεάκι, το επεξεργάζεται η τεχνητή νοημοσύνη και μας δίνει απαντήσεις. Δηλαδή, σε έμβρια που μορφολογικά μπορεί στα μάτια μας να είναι ίδια. Η τεχνητή νοημοσύνη όμως έρχεται και μας τα κατηγοριοποιεί και μας λέει ποια έμβρια έχουν περισσότερες πιθανότητες εμφύτευσης, δηλαδή για μια επιτυχημένη εγκυμοσύνη, αλλά και ποια έμβρια έχουν λιγότερες πιθανότητες να εμφανίσουν χρωμοσωμικές ανομαλίες. Δηλαδή, πώς να γεννηθεί και ένα υγιές παιδί με τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης. Άρα, είναι ένα εργαλείο στα χέρια σας. Έτσι. Ακριβώς. Και δεν είναι και ο φόβος που μπορεί κάποιοι να έχουν, που μας ακούν, ότι αντικαθιστά το γιατρό, υποκαθιστά το γιατρό η τεχνητή νοημοσύνη. Γενικά, οι περισσότερες κοπέλες ή και ζευγάρια που παρακολουθώ επιθυμούν να χρησιμοποιηθεί τεχνητή νοημοσύνη. Γι' αυτό και όλα στο λόγο αποφάσισα να παρέχω εξειδικευμένη τεχνητή νοημοσύνη στη ιστοσελίδα μου, προκειμένου να ενημερώνεται οποιοσδήποτε ανεξαρτήτως, εντελώς δωρεάν, να βάζει τα αποτελέσματα των εξετάσεών του και να λαμβάνει εξειδικευμένες οδηγίες και απαντήσεις. Είναι πολύ καλό εργαλείο αυτό. Ναι. Το έχετε στην ιστοσελίδα σας, δηλαδή. Σωστά. Σκεφτείτε, μια εξελιγμένη τεχνητή νοημοσύνη σε συνδυασμό με την εμπειρία μου, όπως και με online εργαλείο αναζήτησης, οπότε ενημερώνεται διαρκώς για τα τελευταία διεθνή δεδομένα και μπορεί να δίνει εξατομικευμένες απαντήσεις. Δηλαδή, μια κοπέλα μπορεί να βάλει τα αποτελέσματα των εξετάσεών της και να της προτείνει τεχνητή νοημοσύνη ποια θα είναι τα επόμενα βήματα, ποιες είναι οι πιθανότητες επιτυχίας, τι άλλο θα χρειαστεί να κάνει ώστε να έχει στο μυαλό της ένα πλάνο και στη συνέχεια να προχωρήσει όπως επιθυμεί. Τέλειο, τέλειο είναι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τις πληροφορίες που μας δώσατε. Να τονίσουμε όμως ότι η τεχνητή νοημοσύνη είναι σύμμαχος. Σωστό. Δηλαδή δεν έχει έρθει να μας αντικαταστήσει, αλλά ουσιαστικά να συμβάλλει στην όλη προσπάθειά μας για το καλύτερο αποτέλεσμα. Σωστό. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ να είστε πολύ. καλά. Να είστε καλά. Κύριε Παπακοσταντίνου, ευχαριστώ πάρα πολύ.